Γεια σας! Hallo zusammen! So, ο επόμενος χορός μας έρχεται από τη Θράκη και λέγεται Δεντρίτσι, από το μόνιμο τραγούδι. Δέντρο είχα στην αυλή μου κτλ. Είναι μεικτός χορός, άντρες γυναίκες μαζί, 12 βήματα στο σύνολο. Unser nächster Tanz kommt aus Thrakien und heißt Dentritsi. Ein Gemischttanz, Herren und Damen zusammen und 12 Schritte. 6 βήματα στα δεξιά, ξεκινάμε με το δεξί μας, τριαράκι, τριαράκι, τα χεράκια μας είναι εδώ. 6 Schritte nach rechts, erstmal mit der rechten Bein. Und 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Εντάξει, αν το μετρήσουμε τις 6, είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 στα χεράκια. Mit der rechten Bein und 1, 2, 3 und 4, 5 und 6. Und dann auf der Stelle 1, 2, 3, 4, 5 und 6. Είμαστε 6 εδώ και τώρα τα 6 είναι τα δεύτερα στη θέση μας. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Αυτό είναι όλο. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 und 2, 3 und 4, 5 und 6. 1 und 2, 3 und 4, 5 und 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3 und 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2. Thank you.